Αν είναι η πρώτη σας επίσκεψη στο κανάλι Μία Κόλπα, μη διστάσετε να κάνετε εγγραφή και να ενεργοποιήσετε και το καμπανάκι για να λαβαίνετε αμέσως τα βίντεο που με πολύ αγάπη και μεράκι ετοιμάζω για σας. Οι καρδιακές παθήσεις είναι η κύρια αιτία θανάτου τόσο στους ανδρικούς όσο και στους γυναικείους πληθυσμούς παγκοσμίως κάθε χρόνο. Ενδεικτικά, στις Ηνωμένες Πολιτείες σχεδόν 800.000 άνθρωποι υποφέρουν από καρδιακά επεισόδια ετησίως, τα οποία καταλήγουν σε ένα έμφραγμα κάθε 40 δευτερόλεπτα. Το έμφραγμα συμβαίνει όταν υπάρχει έλλειψη ροής αίματος στον καρδιακό μυ, συνήθως λόγω απόφραξης του αιμοφόρου αγγείου, με αποτέλεσμα σοβαρή βλάβη στο όργανο. Σε αυτό το βίντεο θα δείτε ποια τα κοινά συμπτώματα καρδιακής προσβολής, παράγοντες κινδύνου που σχετίζονται με την καρδιακή προσβολή, προληπτικές συμβουλές για τη μείωση του κινδύνου καρδιακής προσβολής και βήματα που πρέπει να ακολουθήσετε σε περίπτωση που υπάρξουν συμπτώματα. Νούμερο 1. Πόνος ή ενόχληση στο στήθος. Το κλασικό σύμπτωμα μιας καρδιακής προσβολής του πόνου στο στήθος ή της δυσφορίας χαρακτηρίζεται συχνά ως πίεση, σφίξιμο ή συμπίεση. Ο πόνος ξεκινά σταδιακά και συνήθως διαρκεί περισσότερο από λίγα λεπτά. Είναι πιθανό ο πόνος να υποχωρήσει ή να υποχωρήσει και μετά να επιστρέψει. Νούμερο 2. Γαστρεντερικά συμπτώματα. Αυτά περιλαμβάνουν ναυτία, έμετο, καούρα και δυσπεψία, τα οποία μπορεί εύκολα να εκλειφθούν ως ένδειξη πεπτικής δυσφορίας. Νούμερο 3. Πόνος στο λαιμό ή τη γνάθο. Μερικές φορές ο πόνος γίνεται αντιληπτός σε θέση διαφορετική από τη θέση του τραυματισμού. Αυτό το φαινόμενο είναι γνωστό ως αναφαινόμενος πόνος. Σε περίπτωση καρδιακής προσβολής, ορισμένα άτομα μπορεί να εμφανίσουν πόνο στον αυχένα, το λαιμό ή τη γνάθο με ή χωρίς πόνο στο στήθος. Σε ορισμένες περιπτώσεις, ο ασθενής μπορεί ακόμη και να υποφέρει κάποιο βαθμό μούδιασμα ή μυρμήγκιασμα στο σημείο του πόνου. Νούμερο 4. Πόνος που εξαπλώνεται στο χέρι. Ο πόνος που ακτινοβολεί στο χέρι, πιο συχνά στο αριστερό χέρι, είναι ένα άλλο κλασικό σύμπτωμα καρδιακής προσβολής. Νούμερο 5. Ζάλι. Η αίσθηση ζάλης ή λιποθυμίας μπορεί να είναι ενδεικτική καρδιακής προσβολής. Αυτό οφείλεται στην αδυναμία της καρδιάς να αντλήσει αρκετό αίμα για να διατηρήσει την αιμάτωση του εγκεφάλου. Νούμερο 6. Εξάντληση. Το ξαφνικό αίσθημα εξάντλησης ή κούρασης μετά από δραστηριότητες που προηγουμένως ήταν φυσιολογικές μπορεί να είναι ενδεικτικό μιας υποκείμενης καρδιακής νόσου συμπεριλαμβανομένης της καρδιακής προσβολής. Νούμερο 7. Δύσπνοια. Αυτό το σύμπτωμα μπορεί να εμφανιστεί απουσία δυσφορίας στο στήθος. Νούμερο 8. Προβλήματα ύπνου. Εάν δεν μπορείτε να ξαπλώσετε το βράδυ όταν πηγαίνετε για ύπνο, μπορεί να έχετε πρόβλημα με τη λειτουργία της καρδιάς. Εάν συμβεί ξαφνικά, αυτό μπορεί να οφείλεται σε καρδιακή προσβολή. Το να ξυπνάτε στη μέση της νύχτας με δύσπνοια και λαχάνιασμα είναι επίσης ένα πιθανό σημάδι καρδιακής ανεπάρκειας που μπορεί να οφείλεται σε καρδιακή προσβολή. Νούμερο 9. Άλλα κοινά συμπτώματα. Αυτά περιλαμβάνουν άγχος, αίσθημα ή αίσθηση επικείμενης καταστροφής, εφίδρωση και ταχυπαλμία. Οι καρδιακές προσβολές χαρακτηρίζονται γενικά από τα παραπάνω συμπτώματα, με τον πόνο στο στήθος να είναι το πιο αισθητό. Υπάρχουν όμως κάποιες εξαιρέσεις. Οι γυναίκες συχνά βιώνουν διαφορετικά εμφράγματα με λιγότερη ενόχληση στο στήθος και περισσότερα συμπτώματα δυσπεψίας, ναυτίας, αίσθημα παλμών και ζάλης. Τα άτομα με διαβήτη έχουν την τάση να υποφέρουν σιωπηλά καρδιακά επεισόδια, τα οποία στερούνται οποιοδήποτε πόνου στο στήθος, αλλά μπορούν να αναγνωριστούν από την ξαφνική εμφάνιση δύσπνοιας ή κοιλιακό άλγος ενόχληση. Κοινοί παράγοντες κινδύνου που σχετίζονται με καρδιακή προσβολή. Εδώ είναι μερικά πράγματα που μπορούν να σας κάνουν πιο ευάλωτους σε καρδιακή προσβολή. Η ηλικία. Οι άνδρες
είναι πιο επιρρεπείς σε έμφραγμα μετά την ηλικία των 45 ετών, ενώ οι γυναίκες έχουν υψηλότερο κίνδυνο καρδιακής προσβολής μετά την εμεινόπαυση, η οποία συνήθως εμφανίζεται γύρω στην ηλικία των 50 ετών. Οικογενειακό ιστορικό καρδιακής νόσου. Εάν τα μέλη της οικογένειάς σας πάσχουν από καρδιακή νόσο, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να την αναπτύξετε και εσείς. Αυτό ισχύει για άτομα των οποίων ο πατέρας ή ο αδερφός τους εμφανίζουν καρδιακή νόσο πριν συμπληρώσουν τα 55 ή των οποίων η μητέρα ή η αδερφή τους έχει διαγνωστεί με αυτό πριν από την ηλικία των 65 ετών. Τρόπο ζωής. Ορισμένες συνήθειες ή επιλογές τρόπου ζωής είναι υπεύθυνες για την αύξηση του κινδύνου να υποστείτε καρδιακή προσβολή. Αυτά περιλαμβάνουν την έλλειψη σωματικής δραστηριότητας, τη χρήση τσιγάρου, καπνού, την υπερβολική κατανάλωση αλκοόλ και την κακή διατροφή. Ιατρικές καταστάσεις. Ορισμένες προϋπάρχουσες παθήσεις, όπως ο διαβήτης, τα υψηλά επίπεδα χολυστερόλης, η υπέρταση και η παχυσαρκία, μπορούν να σας κάνουν πιο επιρρεπείς σε καρδιακές προσβολές. Προληπτικές συμβουλές για τη μείωση του κινδύνου καρδιακής προσβολής. Μερικοί άνθρωποι έχουν γενετική προδιάθεση για καρδιακές παθήσεις ή καρδιακές προσβολές και δεν μπορούν να κάνουν τίποτα για να ελαχιστοποιήσουν αυτόν τον κίνδυνο. Αλλά μπορείτε να υιοθετήσετε τις ακόλουθες αλλαγές στον τρόπο ζωής για να μειώσετε άλλους παράγοντες κινδύνου που σχετίζονται με καρδιακές προσβολές. Κόψτε το κάπνισμα και κάθε είδους προϊόντα καπνού. Διατηρήστε τον εαυτό σας σε φόρμα και δραστήριο, κάνοντας ασκήσεις μέτριας έντασης τακτικά για τουλάχιστον μισή ώρα. Καταναλώστε μια υγιεινή διατροφή για την καρδιά. Διατηρήστε ένα υγιές βάρος με σωστή διατροφή και τακτική άσκηση. Τα άτομα με προϋπάρχουσες καρδιαγγειακές παθήσεις θα πρέπει να λαμβάνουν την κατάλληλη φαρμακευτική αγωγή, να κάνουν αυτοεξυπηρέτηση και να κάνουν τακτικές εξετάσεις για να μειώσουν τον κίνδυνο καρδιακής προσβολής. Ποια είναι τα επίγοντα βήματα που πρέπει να ακολουθήσετε όταν κάποιος έχει καρδιακά συμπτώματα? Εάν πιστεύετε ότι μπορεί να πάθετε καρδιακή προσβολή, καλέστε αμέσως τις πρώτες βοήθειες. Ακόμα και αν δεν είστε σίγουροι εάν τα συμπτώματα που αντιμετωπίζονται οφείλονται σε καρδιακή προσβολή, ελέγξτε το. Είναι σημαντικό να ελαχιστοποιηθούν οι καθυστερήσεις από την έναρξη των συμπτωμάτων έως τη θεραπεία της καρδιακής προσβολής, καθώς ελαχιστοποιεί τη βλάβη στην καρδιά και αυξάνει τις πιθανότητες επιβίωσης. Η οδήγηση ενώ έχετε έμφραγμα μπορεί να οδηγήσει σε ατύχηματα και πρέπει να αποφεύγετε. Δεν είναι επίσης ασφαλές να οδηγείτε τον εαυτό σας στο νοσοκομείο κατά τη διάρκεια μιας καρδιακής προσβολής, καθώς μπορεί να έχετε προοδευτικά επιδεινούμενα συμπτώματα, συμπεριλαμβανομένης της απώλειας συνείδησης, η οποία θα έθετε τον εαυτό σας και τους άλλους σε κίνδυνο εάν είστε πίσω από το τιμόνι. Είναι σημαντικό να εξοικειωθείτε με τα διάφορα προειδοποιητικά σημάδια μιας καρδιακής προσβολής και να αναζητήσετε άμεση ιατρική βοήθεια μόλις παρατηρήσετε κάποιο από αυτά. Ακόμη και η παραμικρή ιδέα για πιθανή καρδιακή προσβολή δεν πρέπει να υπονομεύεται. Ορισμένα από τα συμπτώματα μπορεί να είναι ήπια ή να συγχέονται με άλλες σχετικά αυλαβείς καταστάσεις, όπως γαστρεντερικά προβλήματα. Επομένως, πρέπει να είστε ιδιαίτερα προσεκτικοί. Η πεπτική δυσφορία μπορεί να οδηγήσει σε δυσφορία στο στήθος, ναυτία και δυσπεψία, όπως και καρδιακές προσβολές. Εάν αντιμετωπίζετε τακτικά αυτά τα συμπτώματα σε ένα ήπιο, προσωρινό, αλλά προβλέψιμο μοτίβο, τότε πιθανότατα πρόκειται για ένα πεπτικό πρόβλημα. Αλλά εάν αυτά τα συμπτώματα εμφανιστούν απότομα και επιδεινωθούν προοδευτικά, ειδικά με οποιοδήποτε είδος κίνησης ή σωματική καταπώνηση, είναι πιθανό να σχετίζονται με την καρδιά. Έτσι, ακόμα και αν δεν έχετε προηγούμενο ιστορικό καρδιακών προβλημάτων και δεν υπάρχουν παράγοντες κινδύνου που σχετίζονται με καρδιακές προσβολές, είναι σημαντικό να αξιολογήσετε αυτά τα συμπτώματα από γιατρό χωρίς καθυστέρηση. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, χαρίστε του ένα like, διαδώστε το αν δεν σας κάνει κόπο και κάντε εγγραφή στο κανάλι Mea Culpa.
Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, την διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.